υποσχέσεις. Το έργο το έχω δει, μη με τρελαίνετε. Το πλοίο των ονείρων μου με πάει σε κόσμος που εσείς δεν τους αντέχετε. Με ένα μονάχο στο παρόν μου να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται. Κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, σημαίνω πως το φόνο δεν θα με έχετε. Σήμερα τιμούμε τα 40 χρόνια από το Πολυτεχνείο, από την επέτειο του ξεσηκωμού στο Πολυτεχνείο των Φοιτητών. Σήμερα όσο ποτέ τα συνθήματα του Πολυτεχνείου και συγκεκριμένα το ψωμί, παιδεία, ελευθερία είναι όσο ποτέ επίκαιρα. Έχουμε πρόβλημα τόσο στην φτώχεια και στην ανεργία που επικαιροποιεί το ψωμί, όσο και στην εκπαίδευση. Γνωρίζουμε όλοι τα προβλήματα τα οποία έχει σήμερα η δημόσια εκπαίδευση. Καταρακώνεται, συρρυκνώνεται, απολύονται καθηγητές, απολύονται σχολικοί φύλακες. Έχουμε μία σειρά από διαθεσιμότητες και στην πραγματικότητα απολύσεις. Και ως προς το θέμα της ελευθερίας, η επικαιρότητά του είναι ακόμα πιο σημαντική. Σήμερα κυβερνιόμαστε με πράξη νομοθετικού περιεχομένου, κυβερνιόμαστε με επιστρατεύσεις απεργών, καταρακώνονται όλα τα δικαιώματα των εργαζομένων και όπου υπάρχει αντίδραση υπάρχει μεγάλη καταστολή. Το Πολυτεχνείο 40 χρόνια μετά, τα συνθήματά του είναι επίκαιρα και θα χρειαστεί να ξαναμπούν μπροστά και να δημιουργηθούν καινούργιες εξεγέρσεις βάσει τέτοιων συνθημάτων και δεδομένων. Ο Σύλλογος Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης ΕΟΡΔΕΑ τιμά τους αγώνες που γίνονται τις εκδηλώσεις που γίνονται για την εξέγερση του Πολυτεχνείου, γιατί το Πολυτεχνείο είναι αφετηρία για όλους τους αγώνες για τα δημόσια αγαθά, για την υγεία, για την παιδεία και την κοινωνική ασφάλιση. Οι εκπαιδευτικοί στηρίζουμε κάθε προσπάθεια που γίνεται για αναβάθμιση της παιδείας και της υγείας. Και το σύνθημά μας «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία» είναι το πρώτο και το κυρίαρχο σε όλους μας τους αγώνες. Το σύνθημα «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία» που συνεκτικά εξέφρασε τα αιτήματα των εξεγερμένων πριν 40 χρόνια, σήμερα είναι τραγικά επίκαιρο. Τα 2 εκατομμύρια άνεργοι, οι φτωχοί και οι άστεγοι που ψάχνουν για τροφή στα σκουπίδια, τα καραβάνια των νέων επιστημόνων που φεύγουν σε ξενιτιά, οι συνταξιούχοι που αδυνατούν να καλύψουν τα φάρμακά τους, οι χιλιάδες που οδηγήθηκαν στην αυτοκτονία δεν είναι σκηνές από το παρελθόν. Είναι το ζωφερό παρόν. Η διάλυση όλων των βαθμίδων της εκπαίδευσης, οι απολύσεις των εκπαιδευτικών, η αδυναμία των παιδιών του λαού να αντιμετωπίσουν το έξοδο των σπουδών είναι πια η ταξική εικόνα της παιδείας. Σήμερα το Πολυτεχνείο είναι όσο ποτέ επίκαιρο. Το σύνθημα «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία» αποκτάει νέες διαστάσεις. Το ψωμί είναι πραγματικότητα ότι λείπει πλέον σε πολύ κόσμο. 3 εκατομμύρια φτωχοί, κοντά στα 2 εκατομμύρια οι άστεγοι, κοντά στο 1 εκατομμύριο παιδιά δεν έχουν ούτε ένα κουλούρι να πάρουν στο σχολείο τους. Τα εργασιακά δικαιώματα έχουν καταργηθεί και το εργατικό δίκαιο μένει πλέον μόνο στην ιστορία. Κατακτήσεις ενός αιώνα έχουν ακυρωθεί στην πράξη και η ελευθερία είναι πλέον ζητούμενο, αφού μαθητές, εργαζόμενοι και συνδικαλιστές σύρονται στα κρατητήρια και στα δικαστήρια για το αυτονόητο που κάνουν τον αγώνα τους για ψωμί, παιδεία, ελευθερία.